Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο Story Virgin 2. Μια εκπομπή από βαμπύρ για βαμπύρ. Μια εκπομπή με αίμα, δάκρυα και σπέρμα. Κοντά μας βρίσκεται και το υπέροχο κοινό μας. Με ενημερώνουν από το κοντρόλ να μην ξεχάσω και την τοποθέτηση προϊόντος. Πρόκειται για το διάσημο ποτό Bloody Mary, συσκευασμένο από ντοματοπολτό αλλά και οσμή αίματος του Αλέκου του μπάρμαν. Enjoy! Στην εκπομπή μας σήμερα είναι καλεσμένο το διασημότερο ζευγάρι της χρονιάς, ο Γιώργος και η Αλεξάνδρα. Καλώς ήρθατε! Καθίστε. Θα θέλαμε να μας μιλήσετε για την παράσταση αυτής της χρονιάς, για την οποία έχουμε ακούσει και τα καλύτερα. Πρωταγωνιστούμε στην παράσταση Ζωντανή Νεκρή. Φέτος σε μια παράσταση η οποία ονομάζεται Ζωντανή Νεκρή και ανεβαίνει στο θέατρο Παραντίζο. Ευτυχώς όλες οι παραστάσεις ασφιχτιούν από κόσμο. Πολύ αγάπη από το κοινό μας. Πάει πάρα πολύ καλά η παράσταση αυτή. Ναι. Είναι μια παράσταση η οποία, όπως προείπαμε, πηγαίνει πάρα πολύ καλά, γιατί φυσικά τους πρώτους ρόλους τους κατέχουμε εμείς, εγώ και η Αλεξάνδρα. Είναι δύο ρόλοι οι οποίοι είναι εντελώς γραμμένοι πάνω μας, διότι μιλάνε για δύο ανθρώπους οι οποίοι είναι πάρα πολύ επιτυχημένοι. Όπως εμείς ακριβώς, με τα τρία υπέροχα παιδιά τους, όπως έχουμε και εμείς, στα οποία κοιτάμε πάντα να τους δίνουμε το καλύτερο αίμα. Και ευτυχώς το καταφέρνουμε. Φρεσκότατο, γιατί έχουμε τόσα λεφτά που μπορούμε να τους παρέχουμε τα καλύτερα. Και έχουμε μια πάρα πολύ χαρούμενη και έτσι συγκροτημένη οικογενειακή ζωή. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι έχουμε ακούσει για κάποια κρίση που συνέβη στις σχέσεις σας αυτό. Περάσαμε μια κρίση, αλλά την ξεπεράσαμε γρήγορα, ευτυχώς. Δεν υπάρχει καμία κρίση. Αυτά ακούστηκαν επειδή εγώ έλειπα για αρκετό καιρό για τα γυρίσματα της τελευταίας μου ταινίας, τα οποία ολοκληρώθηκαν με πάρα πολύ επιτυχία, πρέπει να σας πω. Και η παρουσία μας εδώ πέρα νομίζω ότι διαψεύδει απόλυτα όλες αυτές τις φήμες που μιλάνε για κρίση και. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στο κοινό μας απόψε βρίσκεται και ένα πιο ιδιαίτερο ζευγάρι, ίσως και λίγο πιο προβληματικό θα λέγαμε, ο Πάνος και η Ειρήνη. Γεια σας, θα σας μιλήσω εγώ για το θέμα μας. Το θέμα της. Ναι, το θέμα μας. Μπορώ να πω ότι με τον Πάνο στην αρχή είχαμε μια πάρα πολύ τρυφερή σχέση. Περνάγαμε αρκετές ώρες μαζί, τα Σαββατοκύριακα, κατεβαίναμε στο κέντρο για αίμα. Εκτός αυτών, αυτό που μας σχεδέσει πιο πολύ ήταν ότι ήταν και τον δυο μας η πρώτη φορά, οπότε πριν από 10 χρόνια νομίζω. Ναι, ήταν πάρα πολύ όμορφη αυτή η νύχτα. Είχε σπάσει ο παρθενικός ημένας και έβγαλε τόσο αίμα, τόση ποσότητα, ούτως ώστε να ήταν αρκετό για το επόμενο πρωί να φτιάξω ένα διπλό ελληνικό και να τον απολαύσω με το τσιγάρο. Ναι, ωστόσο αυτά ανήκουν στο παρελθόν, γιατί το τελευταίο διάστημα βιώνουμε άσχημα σκηνικά, κυρίως εγώ θα έλεγα. Τυχαίνει, ας πούμε, όταν πηγαίνω στον οδοντίατρο για τους κοινοδοντές μου, να γυρνάω και να μυρίζουν τα πουκάμισα του γυναικείο αίμα. Ναι, ισχυρίζεται ότι έχει χτυπήσει, αλλά νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο ότι είναι γυναικείο αίμα. Εκτός αυτών, με θυμάται μόνο όταν έχω περίοδο, ενώ το υπόλοιπο διάστημα τριγυρνάει σε κολόμπαρα και με κερατώνει ασυστόλος. Ναι, έχεις 2 μήνες καθυστέρηση. Τι θες να κάνω? Άντρας είμαι. Ναι, το ξέρεις ότι δεν είμαι έγκυος, αλλά σε περίπτωση που ήμουν έγκυος, τι θα γινότανε? Δεν υπάρχει περίπτωση να μείνεις έγκυος καταρχάς, γιατί εδώ 2 μήνες κάναμε να κάνουμε σεξ και έχω μουρλαθεί. Πόσο μάλλον να κάνουμε από 9 μήνες. Εκεί θα πέσει το κέρατο του κερατά. Άρα το παραδέχεσαι. Το βλέπετε, έτσι? Το βλέπετε. Σταμάτα, μωρέ παλιολιθάρι. Σταμάτα. Είστε στις μέρες σας. Μην αφήνετε σταγόνα να πάει χαμένη. Ταμπον Reblood για αποθήκευση, καθαρισμό και εμπλουτισμό. Reblood για ανακύκλωση. Reblood για οικονομία. Reblood ούτε σταγόνα χαμένη. Και δώρο από χυμωτής. To my surprise,
Και για όσες φίλες τηλεφωνήσουν στα επόμενα 10 λεπτά, δώρο οι μοναδικές τσίχλες Αλφα Ρέζους θετικό, με φυσική γεύση αγνού αίματος, με την εγγύηση της Αλφα Ρέζους θετικό, ενάντια στο σκόρδο. Blood Label, καλύτερα και από πρέζα. Bloody Dance. Σχολές χορού για βαμπύρ. Bloody Dance. Χασάπικο, τάγκο και σάμπα στο σελινόφος. Α, και μοντέρνους χορούς. Έχουμε περάσει στο δεύτερο κομμάτι της εκπομπής μας, Story Virgin 2. Αυτή τη φορά έχουμε την ευκαιρία να υποδεχτούμε ένα πιο ιδιαίτερο δικό μας παιδί, το Μίτσο, ο οποίος υφίσταται μερικές διακρίσεις επειδή είναι ζόμπι. Μίτσο, καλώς ήρθες. Καλησπέρα σας. Δεν είμαι ακριβώς ζόμπι, θέλω να αυτοαποκαλούμε νεκροζώντανος. Είμαι μέλος των νεκροζώντανων της Αθήνας, αλλά υφίσταμαι ένα ρατσισμό. Λένε ότι βρωμάω από την αποσυντήθεση, από την αποσύνθεση, δεν ξέρω πώς ακριβώς το λένε αυτοί οι άνθρωποι. Είχα ένα αυτοκινηστικό δυστύχημα και πέθανα και από αυτό το λόγο κουτσένω και έχω πολλά προβλήματα στη μεταθάνατο ζωή μου. Δεν ξέρω τι άλλο να σας πω, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Μίτσο που μοιράστηκε τις σκέψεις του μαζί μας. Συγγνώμη για τη διακοπή. Είμαι και εγώ νεκροζώντανος, όχι ζόμπι όπως πολλοί φέρνουν να με χαρακτηρίζουν για την βρωμερή αυτή και ελεηνή αποσύνθεση που δέχεται το σώμα μου. Θέλω να πω ότι έχω και εγώ κάποια προβλήματα και θέλω να ζητήσω τη βοήθειά σας. Να με βοηθήσετε να βρω μια κοπέλα, γιατί λόγω των αλλαγών που δέχεται το σώμα μου δεν μπορώ να βγάλω μόνος μου μια κοπέλα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε επίσης πάρα πολύ. Νομίζω όλοι καταλαβαίνουμε τα προβλήματα και των δύο. Θα ήθελα να με βοηθήσετε με το πρόβλημά μου, να βρω κάποια κοπέλα. Εσείς που είσαστε της τηλεόρασης, πιστεύω κάτι θα ξέρετε να με βοηθήσετε. Θα παρακαλούσα πάρα πολύ το Μίτσο, φεύγοντας, να πατήσει τον τροχό της τύχης, μήπως και αυτή αλλάξει. Για να δούμε. Τι πέτυχα? Την Παρθένα. Έτσι ακριβώς είναι. Θα μπορούσες να το εκμεταλλευτείς κάλλιστα. Συμφωνώ. Πιστεύω ότι βρήκα μια χαρά στη μεταθάνατο ζωή μου. Θα ήθελα πάρα πολύ το κορίτσι που κάθεται εκεί πέρα να πατήσει και αυτό το τροχό της τύχης. Α, έχει κερδίσει ένα γεύμα μεγάλης διατροφικής αξίας. Ναι. Κάποιος άλλος? Έχεις κερδίσει αίμα σε μπουκάλι, επίσης πολύ μεγάλης διατροφικής αξίας. Νομίζω είναι κατάλληλη ευκαιρία να δειπνήσετε μαζί. Λοιπόν, μας έπεσε ζώο.